Αυτή τη στιγμή, οποιοδήποτε ασχοληθεί με την πολιτική θα χάσει αυτόματα τη μισή του αξία με το που πει ότι. Όχι την κανονική του αξία, την υποκειμενική του αξία για τον κόσμο. Με το που πει κάποιος ότι εντάσσομαι πολιτικά και κατεβαίνω σε εκλογές, το 50% από την αξία του έχει χαθεί. Λόγω αυτής του ξεπεσμού που υπάρχει στην πολιτική ζωή. Άρα υπάρχει ένα διέξοδο εδώ πέρα. Ή μπορείς να ασχοληθείς με την πολιτική εσύ. Έχεις να διαθέσεις 100-150.000 ευρώ για προεκλογική εκστρατεία και να σταματήσεις να δουλεύεις για το προστοζήν και να τρέχεις από χωριό σε χωριό και πόλη σε πόλη να μιλάς. Μπορείς. Άρα, πού είναι το εκλέγεστε? Το εκλέγεστε ανήκει σε αυτούς που τα έχουν. Είναι απλά. Και εδώ υπάρχει η εξής η παγίδα. Δεν τα έχεις. Οκ. Έρχομαι εγώ, επιχειρηματίας χορηγός από πίσω, που πιστεύω σε σένα, έχω διαβάσει και το ρεύμα από τις δημοσκοπήσεις και θα σε χρηματοδοτήσω γι' αυτό. Και όταν θα βγεις, έχουμε ένα ανοιχτό γραμμάτιο εμείς. Μαφία. Πρέπει να πεις συγκεκριμένα πράγματα, Αυτή είναι η πραγματικότητα. Σε όποιον αρέσει και σε όποιον δεν αρέσει. Δηλαδή, θεωρούμε ότι οι πολιτικοί που υπάρχουν σήμερα, δηλαδή, και τα μεγάλα μυαλά είναι από όλες τις οικογένειες, οικογενειοκρατία και τέτοια πράγματα. Ή βλέπεις τώρα εγώ βλέπω τα εκαθαριστικά δηλαδή όλων και βλέπω ότι είναι πάμπλουτοι όλοι. Και το γέλιο ποιο είναι? Το γέλιο είναι ότι πώς γίνεται να είσαι σε μια περιουσία 3 και να περνάνε 4, 8, 10 χρόνια στην πολιτική και να βρίσκεσαι στο 113. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Οπότε ναι, υπό αυτό το κλίμα, άνθρωποι που να αγαπάνε τη χώρα, που να θέλουν μπροστά, να θέλουν να πάει μπροστά, υπάρχουν πάρα πολλοί. Και έχει φοβερά μυαλά αυτή η χώρα για να πάει μπροστά. Το θέμα είναι ότι με το που αποφάσεις να πεις ότι κατεβαίνεις στην πολιτική, ας είσαι το πιο λαμπρό αστέρι. Κατευθείαν οι μισοί έχουν πέσει να σε φάνε. Μόνο και μόνο επειδή θα πεις κατεβαίνεις στην πολιτική. Ναι. Οπότε είναι μια πολύ δύσκολη απόφαση αυτή. Δεν ξέρω αν θα την πάρω ποτέ. Θα το σκεφτόσουν υπό άλλες συνθήκες. Θα το σκεφτόμουν αν έβλεπα ότι υπήρχε μεγαλύτερη ομόνοια στην Ελλάδα σε μερικά πράγματα. Δηλαδή στο κομμάτι εξωτερική πολιτική, στην παιδεία, στο να πούμε. Δηλαδή, αν έβλεπα ότι όποιο κόμμα και να είμαστε, ρε παιδί μου, σε κάποια πραγματάκια θα πρέπει να πούμε ότι αυτά είναι κοινά. Δεν τα πειράζουμε. Έχει φύγει τελείως αυτό πλάκα. Αυτό εμένα με αποτρέπει δηλαδή αυτό το πράγμα. Αυτό ότι δεν υπάρχουν βάσεις. Δεν υπάρχει μια βάση να πούμε ότι ξέρεις, αυτό το πράγμα πρέπει να το κρατήσουμε. Πόσα κόμματα είναι, 10? Να βρούμε 4 σημεία. Εδώ δεν μπορούν να βρουν τη μισό σημείο να συμφωνούν. Ένα πράγμα το οποίο με εκνευρίζει από όλες τις κυβερνήσεις αυτό το πράγμα, έτσι. Γίνεται ένα νομοσχέδιο. Έρχεται ο άλλος και δεν κρατάει ένα νομοσχέδιο να βγάλει τα αρνητικά και να συμπληρώσει κάτω. Το καταργεί όλο, το πετάει. Δηλαδή, δεν έχω δει κάποιον να βρει κάτι καλό από το προηγούμενο και να το αναπτύξει. Πρέπει να τον γκρεμίσω δηλαδή όλο για να κάνω κάτι άλλο. Δεν μπορώ να δω την προσπάθεια τη δική σου και να πω ότι εκεί, φίλε, έκανες λάθος σε 1, 2, 3 σημεία. Εγώ θέλω να διορθώσω τα 3 σημεία αυτά και να σου πω και μπράβο για αυτό το οποίο έκανες. Ως εκεί. Εγώ θα το κάνω καλύτερο όμως. Όχι. Θα στο σβήσω εντελώς και θα γράψω ένα καινούριο.